Φίλες, τώρα θα σας πω για το story που είναι τρελός. Στη γειτονιά μου λένε να ο παραγός. Όχι δεν ματσάει πουθενά. Παίζει ξυλίκια και ναρκωτικά. Του αρέσουν λέει κοντρές με τις μηχανές. Μπες στο YouTube, τσέκαρε και δες. Παίρνει πέρα να κλέβει και ψυχικά. Παίρνει τσοκάνα και προφυλακτικά. Αράζει σε πλατείες με φιλαράκια πολλά. Πολλά έκανα και φίλο και γίνεται καλά. Πίνει μπύρες, τρώει σουλάκια. Στην πλατεία μαζεύονται γαμό, παιδάκια. Με τους φίλους περνάω καλά. Είμαι φίλος μόλις γαμώ τα παιδιά. Τα αγγείες δεν χωράνε πουθενά. Θέλουμε να ζούμε χαλαρά. Προβλήματα δεν έχω πολλά, ούτε συναισθηματικά. Cool ρε παιδιά, cool ρε παιδιά. Όλοι στην παρέα έχουν δικό τους τρόπο. Είναι ομάδα που έχει λόγο. Έχουν και ένα σκηνό που τους ακολουθεί. Όταν οι μπάτσοι έρχονται, βγάζει και κραυγή. Όταν ανάγκη έχει κάτι να πει, παίρνει εμένα, έχω αλλού να στραφεί. Πάντα λύση, έχω διαφορετική. Όταν με ακούει, βρίσκει και στη στιγμή. Πάμε στον πυράχα, γράφουμε μουσική. Ψήνουμε πίτσες, ακούμε το Junior τι θα πει. Πάμε στον οροπό με το Δημήτρη τον τρελό. Όταν είναι στα καλά του, περνάμε και γαμό, γαμό, γαμό.